Ήρθαμε εδώ να κάνουμε ρεπορτάζ για την εφημερίδα Φαινόμενο News και το Apollo Portal ελληνικοφαινόμενο.gr και το ψηφιακό ραδιόφωνο ελληνικοφαινόμενο.com για τη Λάρκο, που έτσι από εδώ φεύγουν το Dream του Χαλκού και πάει το αλουμίνιο στην Αθήνα. Λοιπόν, όμως η συγκεκριμένη εταιρεία εδώ και πολλά χρόνια δεν εκδίδει στις κοινότητες και στο Δήμο το ανάλογο μέρισμα που είναι 20 ευρώ. Από εδώ βλέπετε βγαίνει όλο το Dream και πάει κατευθείαν στην Αθήνα, μεταφέρεται στην Αθήνα. Η Λάρκο, η συγκεκριμένη εταιρεία, το παίρνει το μετάλλευμα και φυσικά που είναι να πουληθεί. Όπως ξέρετε, η Λάρκο ετοιμάζεται να πάει στο Ταϊπέδ, θα πουληθεί. Δεν θα μείνει τίποτα στην Ελλάδα. Θα τα πάρουν οι ξένοι. Και η συγκεκριμένη εταιρεία θα πάει σε εβραϊκό συμφερόντων στη Νέα Υόρκη, που εδρεύει ο συγκεκριμένος όμιλος που ασχολείται με πολεμικές βιομηχανίες και με αλουμίνιο. Από εδώ όμως είναι όλο το Dream, όπως βλέπετε, βγαίνει από εδώ, κοντρό, ψηλό και φορτώνεται από εδώ και φεύγουν την ημέρα γύρω στα 500 αυτοκίνητα για να μην γίνει ένα εργοστάσιο εδώ πέρα. Κύριε Σαμαρά και κύριε Βενιζέλο, δεν κάνατε ένα εργοστάσιο εδώ, το κάνετε στην Αθήνα κάτω. Πολύ ωραία. Έτσι, αυτή είναι η ανάπτυξη του Βαγγέλη, φίλτα του Βαγγέλη Βενιζέλου στη Θεσσαλονίκη, που παλιότερα το στηρίζαμε και το Σαμαρά, αλλά βλέπω δεν γίνεται τίποτα, καμιά ανάπτυξη. Μόνο ανάπτυξη ακούμε στην τηλεόραση. Ανάπτυξη και ανάπτυξη. Λοιπόν, και ήθελα να πω, εδώ βλέπω μια απόφαση του Δήμου Καστοριάς, που είναι ο δικαιούχος στην ευρύτερη περιοχή, εδώ πέρα, το 13, προς τον Υπουργό Περιβάλλοντος, τον κύριο Μανιάτη. Κύριε Μανιάτη, αφήστε τα ωραία σαλόνια του Υπουργείου και ελάτε εδώ. 15 χιλιόμετρα από τα σύνορα της Αλβανίας είμαστε. Από ότι το ρεπορτάζ μου λέει ότι ήδη πήραμε και τα δικαιώματα των Αλβανών. Μετά από εδώ να πάμε κατευθείαν να πάρουμε και της Αλβανίας στο Dream. Αλλά η εταιρεία Λάρκο μέχρι τώρα δεν έχει κάνει ούτε διαμορφοποίηση του υπόλοιπου χώρου που έχει βγάλει το μετάλλευμα, που είναι υποχρεωμένη από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τα Ηνωμένα Έθνη και από το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Κύριε Μανιάτη, κάνετε κανένα πρόστιμο? Όχι, κύριε Μανιάτη, δεν κάνετε. Απαντήσατε εδώ? Όχι, κύριε Μανιάτη. Κύριε Υπουργέ, κύριε Καρδούβαλη, τραπεζίτη, μεγαλοϊπουργέ του κατεστημένου, κάνετε τίποτα εδώ πέρα? Όχι, δεν κάνατε. Πότε θα δώσετε το 20% που λέει ο νόμος μεταλλευμάτων με απόφαση το 76? Ποιος ήταν 76, να δούμε? Ο Κωνσταντίνος ο Καραμαλής, ο Εθνάρχης ήταν. Το ξεχνάτε, κύριε Σαμαρά, ο Εθνάρχης ήταν το 76. Το ξεχνάτε εσείς εδώ. Δεν λέτε τίποτα για την ταμπακέρα, ότι πρέπει να αποδίδει το 20% στις τοπικές κοινωνίες. Η Λάρκο έχει δώσει? Δεν έχει δώσει η Λάρκο. Από το 1995 που λειτουργεί εδώ στην νεροπηγή πάνω, από το 1995 που λειτουργεί εδώ η Λάρκο, δεν έχει δώσει ούτε μισό ευρώ. Αυτή είναι η εκμετάλλευση της εταιρείας, που είναι κρατική και πρέπει να ντρέπονται το Υπουργείο Περιβάλλοντος και η μεταχείριση αναμεταξύ τοπικής αυτοδιοίκησης και Υπουργείο. Να μην έχει δώσει εδώ στην περιφέρεια, εδώ στα αλβανικά σύνορα, να μην έχει δώσει ούτε μισό ευρώ. Και φυσικά η εταιρεία διάβασε μια πινακίδα από το ΕΠ του 1999, 396 εκατομμύρια πήρε από το Ευρωπαϊκό Ταμείο για να κάνει τις επενδύσεις. Και από εκεί δεν έβαλε φράγκο. Τα πήρε και από εκεί. Αυτό είναι. Αλλά θέλω να πω, να διευκρινίσω, ότι η διεκδίκηση του ποσοστού του 20% από τα τέλη βεβαιώνται και εισπράττονται από το ελληνικό δημόσιο. Βάσει με τον νόμο 4024 κάθετος του 12. Μήπως αμφισβητείτε και τον νόμο? Το Συμβούλιο Επικρατείας τι κάνει? Δεν τηρεί τον νόμο. Δεν ελέγχει την εξουσία. Γιατί οι νόμοι εδώ βλέπω, το Σύνταγμα έχει γίνει κουρέλι. Κανένας δεν κάνει έλεγχο. Και λέω,
ότι όλοι οι τοπικοί άρχοντες πρέπει να σκύψουν εδώ στην περιοχή. Αλλά πού θα βρουν το δίκιο? Στο Υπουργείο. Το Υπουργείο θα μιλήσει στο Υπουργείο καμιά φορά? Δεν θα μιλήσει στο Υπουργείο. Δεν μιλάει το Υπουργείο. Ο κύριος Χαρδούβαλης και ο κύριος Μανιάτης πρέπει εδώ να έρθει. Εδώ. Εδώ είναι. Εδώ βγαίνουν τα μεταλλεύματα. Δεν βγαίνουν στην Αθήνα, κύριε Μανιάτη. Δεν βγαίνουν στην Αθήνα. Είστε υποχρεωμένος να έρθετε εδώ. 17 χιλιόμετρα από την Αλβανία. Εδώ στους Ακρίτες. Και να δώσει τα χρήματα εδώ για να τα παίρνει η Αθήνα. Και το κατεστημένο κάτω. Και συγκεκριμένοι επιχειρηματίες. Γιατί είναι επιχειρηματίες από πίσω. Και η Λάρκο θα πουληθεί. Η Λάρκο θα πουληθεί σε Εβραίους. Το ξέρουμε αυτό. Σε Εβραίους θα πουληθεί η Λάρκο. Για ένα κομμάτι ψωμί. Λοιπόν, ένα ρεπορτάζ που τα λέει όλα. Γι' αυτό θα ήθελα και ο Υπουργός Μακεδονίας Θράκης, αλλά και ο κύριος Καρυπίδης που θα αναλάβει τώρα για να λύσουμε το θέμα. Έχουμε εδώ τον Αντιδήμαρχο Τεχνικών Έργων του Δήμου Καστοριάς. Λοιπόν, κύριε Χρήστο Παρκαρίδη. Καταρχήν να ευχαριστήσω προσωπικά, Νίκο, γιατί είσαι ο μόνος δημοσιογράφος που πραγματικά θέλει να αναδείξει το συγκεκριμένο θέμα που για μας είναι ένα μείζον ζήτημα στην περιοχή μας. Η εταιρεία δράζεται εδώ κοντά 19-20 χρόνια. Πλην όλων των ιδιαίτερων προβλημάτων περιβαλλοντολογικών ή θεμάτων επακαταστάσεως, είναι η πρώτη εταιρεία σε ευρωπαϊκό επίπεδο εκμετάλλευση του συγκεκριμένου υλικού και τρίτη σε παγκόσμιο επίπεδο. Εμείς διεκδικούμε σύμφωνα με την νομοθεσία. Να πούμε, Χρήστο, ότι είναι δηλαδή, η εταιρεία του κυρίου Μποδοσά και μετέπειτα στο δημόσιο. Έτσι. Σήμερα εγώ, μετά που γίναμε καλλικρατικός δήμος, ξέρω ότι τελικά η εταιρεία είναι ένας κρατικός φορέας. Έτσι. Εμείς δεν βάλουμε κατά, αν θέλετε, προσωπικά της εταιρείας. Διεκδικούμε τα νόμιμα δικαιώματα της περιοχής. Ίσως είμαστε οι μοναδικοί σε πανελλήνιο επίπεδο που πραγματικά μεταφέρεται υλικό από την Καστοριά, από τα σύνορα, σε άλλες περιοχές. Τελικά, πλην της εργασίας της οποίας αποδίδει, τελικά τοπικό πόρο στην περιοχή μας δεν αποδίδεται. Το θεωρούμε κρίμα και άδικο. Βγήκε μια απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου. Ενημερώσαμε τα Υπουργεία, ενημερώσαμε τον κύριο Μπομπή, τον διευθυντή της Λάρκο, της κεντρικής εταιρείας. Θεωρώ ότι η εταιρεία έχει ωφέλη. Ποσοστό των ωφελών θέλουμε να αποδίδεται στην τοπική κοινωνία. Θεωρούμε άδικο πραγματικά να γίνεται όλη αυτή η εκμετάλλευση και τελικά να μας μένουν εμάς μόνο τα προβλήματα. Μόνο στην Καστοριά ίσως να γίνεται αυτό το συμβάνικο. Και πραγματικά ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που έδωσες, ανταποκρίθηκες στο συγκεκριμένο αίτημά μας. Γίνεται ένα περιβαλλοντολογικό, αν θέλετε, λάθος στην περιοχή. Εγώ δεν λέω να μην προχωρήσει η εταιρεία. Σύμφωνα με την νομοθεσία να γίνουν αποκαταστάσεις, να αποδώσει η εταιρεία, να δώσει εργασία στην περιοχή. Γιατί πρέπει να αυξηθεί. Μπορεί να γίνει η πρώτη επιλογή του υλικού της μεταφοράς να γίνει εδώ και να αποδοθεί το ποσοστό που παίρνει το Υπουργείο σύμφωνα με την νομοθεσία να αποδοθεί στην τοπική κοινωνία και δει στο Δήμο. Μέχρι τώρα βλέπω η απόφαση εδώ λέει ότι δεν έχει δώσει ούτε δεν έχει δραχμή. Πάρει ο Δήμος ευρώ. Δραχμή. Εμείς τελικά προσπαθούμε να επιλύσουμε την επιβάρηση του οδικού δικτύου με δικά μας μέσα. Τελικά δηλαδή προβλήματα μας έχουν μείνει. Ο Χρυσός ΑΕ στην Χαλκιδική φέτος έδωσε 5 εκατομμύρια στις τοπικές αρχές. Εδώ η Λάρκο τι έχει δώσει, κύριε Χρήστο? Η Λάρκο προς το παρόν δεν έχει δώσει δραχμή. Το χρόνο μιλάμε. Κάποιον τίποτα δραχμή. Γι' αυτό διεκδικούμε. Έχουμε ενημερώσει το αρμόδιο Υπουργείο. Διεκδικούμε τα νόμιμα. Από εκεί πέρα είχαμε μια τοπική συνεργασία με τον τοπικό διευθυντή για να μην τον εξαιρέσω σε κάποιες ιδιαίτερες παρεμβάσεις ό,τι αφορά με κάποιο μηχάνημα. Το οποίο θεωρώ ότι μια εταιρεία που είχε εγκαταστάθηκε τώρα. Έτσι. Από εκεί και πέρα περαιτέρω να μεταφέρετε τόσους χιλιάδες τόνοι από την περιοχή μας σε άλλες περιοχές και τελικά η εκμετάλλευση να γίνεται εκεί. Εδώ δεν έχει αποδοθεί τίποτα. Αυτά διεκδικούμε. Πραγματικά το κράτος πρέπει να δει, γιατί είμαστε και ευαίσθητη περιοχή στα σύνορα. Πρέπει να το καταλάβουν αυτά. Γιατί ο Σαμαράς παλαιότερα, θυμάμαι όταν ήταν στην πολιτική άνοιξη, μας έλεγε για τα σύνορα. Εγώ δεν βλέπω να λένε για τα σύνορα κανένας τώρα. Δυστυχώς αυτό γίνεται, σας είπα, εδώ κοντά και 20 χρόνια. Δεν ξέρω τι φτιάναν οι προηγούμενες, γιατί η περιοχή ήταν κοινότητα. Τώρα με τη συνεννόηση του Καλλικρατικού Δήμου γίναμε Δήμου. Τώρα μας ήρθε το θέμα, βγάλαμε μια απόφαση πέρσι, είχαμε μια σχετική ενημέρωση και με τη Λάρκο, από εκεί πέρα δεν βλέπω καμία ανταπόκριση. Πόσοι υπάλληλοι είναι από εδώ από την περιοχή, ξέρετε περίπου έτσι?
Σας έχει πει καμιά φορά? Από το συγκεκριμένο το χωριό, μην φανταστείτε, είναι πλησίον στα 5 χιλιόμετρα. Μπορούμε να πάμε. Δεν είναι πολύ κοντά στον οικισμό. Απασχολεί περίπου στα 30 άτομα. Αυτή είναι η απασχόληση. Πολύ λίγα δηλαδή. Πάρα πολύ λίγα. Πολύ λίγα. Φανταστείτε ότι έχουμε εικόνα τι γίνεται σε όμορους δήμους, απασχολούν χιλιάδες κόσμο. Η Λάρκο πώς μπήκε εδώ, κύριε Χρήστο? Πώς μπήκε εδώ? Δηλαδή υπήρχε μια τοπική κοινοτική επιχείρηση, δημοτική επιχείρηση? Όχι. Όταν πρωτοήρθε η Λάρκο εδώ και μετά από δείγματα που είδαν ότι πραγματικά υπάρχει το κατάλληλο υλικό και αποφάσισε να εγκατασταθεί, τότε με τον τότε πρόεδρο, δεν ξέρω, στη συνεργασία που τα μηχανήματα πάλι δικά της είτε, τους έκανε μια κοινοτική επιχείρηση. Τι συνέβη στο παρελθόν, εγώ δεν το γνωρίζω και δεν μπορώ να το αναφερθώ. Εγώ ξέρω τι γίνεται σήμερα. Πραγματικά δημιουργούνται μια σειρά προβλημάτων, πολύ συχνών προβλημάτων. Είναι κρίμα και άδικο για την περιοχή μας. Διεκδικούμε τα νόμιμα που βλέπουμε σε άλλες περιοχές πραγματικά. Όταν λέμε, κύριε Χρήστο, τα νόμιμα και λέμε 20%, βλέπω εδώ βάσει του νόμου το 76, παράγοντα το 73 που άλλαξε, εκεί δεν έδιναν. Θυμάμαι εκείνη η κυβέρνηση του 73 δεν είναι πολλά χρήματα. Δηλαδή τα παίρναν οι επιχειρηματίες και οι εταιρείες. Το 76 όμως άλλαξε το καθεστώς και υποχρεούται η κάστοτε εταιρεία, όπως και τα μεταλλεία Κασάνδρας, για να το πούμε αυτό, δίνει στις τοπικές αρχές 5 εκατομμύρια το χρόνο. Εδώ ανάλογα, επειδή το έχω ψάξει το θέμα, ανάλογα με τι τονάζ φεύγει στην Αθήνα, πρέπει να πληρώνουν και στο Δήμο της Καστοριάς. Όπως μίλησε από τον κύριο. Βλέπετε όμως, κύριε Νίκο, ότι στις περιοχές που αναφέρεστε, πλην που αποδίδει το τίμημα, απασχολεί και μια σειρά ατόμων της περιοχής που πραγματικά στηρίζει και την ανεργία. Από 700 μέχρι 1100 άτομα. Εδώ δεν γίνεται ούτε το ένα ούτε το άλλο. Πλην της άλλης, επειδή προσπαθήσαμε και ακούσαμε μάλλον πληροφοριακά ότι η Λάρκο είναι η πρώτη εταιρεία που κάποια στιγμή η κυβέρνηση θα πουληθεί και θα πάει σε χέρια ιδιωτών. Θα πάει σε χέρια στη Νέα Υόρκη. Έτσι. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Ο εβραϊκός παράγοντας είναι έτοιμος να τα πάρει. Αποφασίσαμε τότε η Δημοτική Αρχή να βγάλει μια απόφαση επίσημα πλέον να διεκδικήσει αυτό που της αναλογεί. Γιατί αν πουληθεί και μας έρθει κάποιος ιδιώτης και δεν μας εξασφαλίσει το κράτος το ίδιο, έτσι. Όταν το ίδιο το κράτος δεν προνοεί για την περιοχή του, φανταστείτε τι θα γίνει σε ιδιωτικά χέρια. Ο κύριος Μπουμής, είπατε, ο διευθυντής. Ο κύριος Πατσέλης Θόδωρος. Πατσέλης Θόδωρος. Απάντησε εδώ τίποτα? Επικοινώνησαμε τώρα, πραγματικά ζητήσαμε, δεν είναι αυτή τη στιγμή εδώ, είναι εκτός νομού. Μήπως ήθελε να τοποθετηθεί και ο ίδιος του. Είχαμε μιλήσει κάποια στιγμή τον κύριο Μπομπή, ο κύριος Μπομπής είναι ο Γενικός Διευθυντής της εταιρείας της Αθήνας. Είχε έρθει εδώ πέρα, κάποια στιγμή τον είχα ζητήσει. Βεβαίως περιστατωμένα. Είχαμε ζητήσει σε ένα σημείο στο δικό δίκτυο να γίνει μια αποκατάσταση. Γιατί ουσιαστικά έγινε συγκεκριμένα. Αλλά μιλάμε για ένα μικρό κομμάτι. Τώρα μιλάμε ότι εδώ μεταφέρονται χιλιάδες τόνοι. Επιβαρύνεται όλο το δικό δίκτυο. Πόσα αυτοκίνητα φεύγουν εδώ, ξέρουμε περίπου 50, 100, ανάλογα 500, 1000. την εποχή, ναι, υπολογίζουμε πάνω από 100 ημερησίως. Ημερησίως 100. Έτσι. Και φανταστείτε τώρα ναι, σε φούτ είναι 500. Ναι, το συγκεκριμένο αριθμό ποιος μπορεί να το γνωρίζει? Δεν μπορεί να το γνωρίζει το συγκεκριμένο αριθμό. Ξέρω ότι υπάρχουν ημέρες που βλέπω τόσα πολλά φορτηγά και 2 φορές την ημέρα οι συγκεκριμένοι ιδιοκτήτες και καλά κάνουν οι άνθρωποι. Δουλεύουν για το ψωμί τους. Λέω από εκεί και πέρα όμως, εδώ βλέπετε τι γίνεται. Εντάξει. Μιλάμε για χιλιάδες τόνους ημερησίες να μας αποδοθεί. Γι' αυτό διεκδικούμε τα νόμιμα. Λοιπόν, λέω τον Υπουργό κύριο Μανιάτη, η αποκατάσταση του περιβάλλοντος, αυτά τα δέντρα που βλέπω και ένα δέντρο μπορεί να έχει 70 χρόνια. Θα αποζημιώσετε, κύριε Υπουργέ Περιβάλλοντος, κύριε Μανιάτη, κύριε Χαρδούβαλε, Υπουργέ Οικονομικών, αυτό το δάσος, το περιβάλλον, λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το τηρείτε εσείς, η εταιρεία το τηρεί? Όχι φυσικά. Δημιουργήθηκε μια κατάσταση κράτος εγκράτη που ουσιαστικά ούτε να εξετάσουμε ποια είναι η αποκατάσταση των περιβαλλοντολογικών δεν μας δίνεται, όπως λέτε, το φυσικό κάλος της περιοχής. Γιατί πραγματικά είναι η περιοχή είναι πολύ αξιόλογη. Μένουν μόνιμοι κάτοικοι εδώ πέρα. Δημιουργούνται μια σειρά προβλημάτων στα ύδατα, στην αποκατάσταση των συγκεκριμένων σημείων, στη δασόδη περιοχή, σε αυτή την πλούσια δασόδη περιοχή. Αυτά δεν είδα προς το παρόν τουλάχιστον να δούμε κάποια αποκατάσταση. Γι' αυτό μίλησα μια σειρά προβλημάτων τα οποία ζητούμε και διεκδικούμε, αν θέλετε, σύμφωνα με την νομοθεσία, αυτά που πρέπει να μας αποδοθούν. Αυτά μας είπε και ο Δήμαρχος Κατσιμιονίδης στην Καστοριά, που τον επιστρέφαμε στο
στο δημοτικό μέγαρο εκεί πέρα. Μας είπε και αυτός ότι δεν έχει πάρει ούτε μία δραχμή. Μα εκεί είναι το τρελό της υπόθεσης. Βλέπετε σε μικρότερα λατομεία ή μεταλλεία, σε πολύ μικρότερα μεταλλεία, υπάρχει μια άριστη συνεργασία. Αποδίδει η συγκεκριμένη εταιρεία αυτά που πρέπει να αποδώσει την τοπική κοινωνία. Εδώ δεν γίνεται τίποτα πολύ. Η εταιρεία δεν μπορούσε να δώσει για το πετρέλαιο 5 εκατομμύρια φέτος. Για τα παιδιά, για τα σχολεία εδώ. Είναι δυνατόν. Περάσαμε από διάφορα χωριά εδώ. Γιατί δεν τα ξέρω. Εμείς επειδή είμαστε ορεινά και επειδή η περιοχή μας έχει πραγματικά ένα πολύ μεγάλο, μακρύ και βαρύ χειμώνα, πέρσι φτάσαμε σε σημείο πραγματικά να σκεφτούμε να κλείσουμε τα σχολεία. Και αν δεν μας πείστον συγκεκριμένος πρατηριούχος, θα τα είχαμε κλείσει. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά η περίοδος που διανύουμε δεν υπάρχουν τα απαραίτητα κονδύλια του κράτους προς ενίσχυση τοπικής αυτοδιοίκησης. Και ο δικός μας ο Δήμος είναι ένας τεράστιος Δήμος με πάρα πολλά σχολεία και αν θέλουμε να συγκρατήσουμε τον κόσμο μας εδώ, πρέπει να στηριχτεί. Και πλην αυτού, εδώ έρχεται και ο ρόλος και της πρόνοιας που δεν τη βλέπουμε. Δεν υπάρχει. Και αν θέλουμε να μιλήσουμε ότι είμαστε σύνορα με την Αλβανία, βαλόμαστε, ξέρεις εσύ, σε παλιότερα ρεπορτάζ που έχει κάνει, πώς μπορούμε να συγκρατήσουμε όλα αυτή τη σωρία προβλημάτων και να συγκρατήσουμε τον κόσμο και να μείνει στον τόπο. Να πούμε ότι αυτό το μετάλλευμα το παίρνει η κυρία Μέρκελ, το παίρνει η Mercedes-Benz, το παίρνει η Airbus. Τα αεροπλάνα της Airbus από αυτό γίνονται. Λοιπόν, το παίρνουν οι Γάλλοι, η Dassault, το παίρνουν όλοι οι Ευρωπαίοι με τα εργοστάσια τους. Το παίρνουν και οι Αμερικανοί. Αυτό εδώ. Και τι πληρώνουν? Τίποτα τον τόνο. Αν δεν κάνω λάθος, κάποια ψίχουλα 16-17 ευρώ τον τόνο. Αντί να πει ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος, δεν σας δίνουμε τον νικέλιο και τα παράγωγά του για τις βιομηχανίες, να δούμε κυρία Μέρκελ και ο κύριος Σόιμπλ και γενικώς και ο κύριος Ορλάν τι θα κάνουν. Όμως να δούμε και τον κύριο Τσίπρα για την επόμενη κυβέρνηση που αν θα βγει, να δούμε τι θα κάνει εδώ. Όχι μόνο ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος, αλλά και οι υπόλοιποι. Και εσύ κύριε Καμένο, που φωνάζετε, να δούμε τι θα κάνετε εδώ πέρα. Δεν ήρθατε να δείτε, μόνο για τους ψήφους η Νέα Δημοκρατία έρχεται κάτω. Για τίποτα άλλο δεν έρχεται. Εδώ πρέπει να έρθετε, να δείτε. Το Κοσμάκι εδώ, που δεν έχει δουλειά, είναι άνεργη όλη η Καστοριά. Και είμαστε 17 χιλιόμετρα από την Αλβανία. Λοιπόν, αυτό δηλαδή. Η απόφαση εδώ είναι καραμπινάτη. Δεν αμφισβητείτε. Κύριε Υπουργοί, δεν αμφισβητούνται. Εδώ είναι όλα γραμμένα. Δεν μπορείτε να μας πείτε κάνουμε ψεύτικο ρεπορτάζ. Εδώ είναι όλα. Στο Υπουργείο τα πάντα, ημερομηνίες τα πάντα. Εδώ είναι όλα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω κύριε Παρκαλάκη. Εγώ πραγματικά να ευχαριστήσω και πάλι από την καρδιά μου. Ανταποκριθήκατε στο αίτημά μας. Ήταν πολύ σημαντικό για μας. Τουλάχιστον να ξέρουμε ότι έστω και δημοσιογραφικά υπάρχουν ανθρώποι οι οποίοι μας στηρίζουν, γιατί είναι δύσκολο το ρεπορτάζ του συγκεκριμένο. Μιλάμε για τη μεγαλύτερη γιατί θα πούμε, σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Χρήστο, γιατί θα χάσουν τις διαφημίσεις στα κανάλια και τα ραδιόφωνα και εφημερίδες. Αυτά θεωρώ. Θα χάσουν γιατί είναι οι εταιρείες από πίσω των ΜΜΕ. Οι εργολάβοι. Τουλάχιστον το βλέπουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι η πρώτη εταιρεία η Λάρκο και τρίτη στο παγκόσμιο στερεό. Έτσι. Τίποτα άλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, σε ευχαριστήσω.